Φτάνει, φτάνει, βιντεόκι. Δεν πληρώνει ο Δήμος. Άσε αυτά, φίλε μου. Παράκαλα γραμμής. 117 φοιτητές με τις καθηγητές τους είναι εδώ για να παρουσιάσουν τις εργασίες που έχουν κάνει αλλά και να τις βελτιώσουν μέσα από την άμεση επαφή με το φυσικό περιβάλλον, με το αστικό περιβάλλον. Πιστεύω ότι θα καταφέρουν μέσα σε μια εβδομάδα που θα μείνουν εδώ να βελτιώσουν τις δουλειές που έχουν κάνει και να αποδώσουν σε όλους εμάς προτάσεις προς αξιοποίηση. Αυτό το συνέδριο ο Δήμος Κορινθίων το έχει αγκαλιάσει. Χαιρόμαστε για την παρουσία τόσο σημαντικών ανθρώπων εδώ, καθηγητών αλλά και φοιτητών και θεωρώ ότι θα δικαιωθούμε για άλλη μια φορά για την επιλογή μας να στηρίξουμε αυτό το συνέδριο. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου από την αρχή, από την έναρξη αυτής της προσπάθειας έχει σταθεί αρρωγός και έχει στηρίξει και οικονομικά και ηθικά όλη αυτή την προσπάθεια. Θεωρώ ότι είναι ιδιαίτερα σημαντική αυτή η προσπάθεια που αφορά το Δήμο Κορινθίων, το Δήμο Λουτρακίου παλαιότερα και κυρίως το κομμάτι αυτό της ανατολικής εισόδου της Πελοποννήσου που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρετε ότι παλαιότερα υπήρξαν στοιχεία που αφορούσαν και μελέτες που αφορούσαν την είσοδο της Πελοποννήσου και δει τον Ιστμό. Εγώ ήμουνα και το 2014 στην Πεσκάρα στο Πανεπιστήμιο κατά την παράδοση των διπλωματικών εργασιών των φοιτητών στο Πανεπιστήμιο της Αρχιτεκτονικής της Πεσκάρα. Και ατύπως συμμετείχα στην Επιτροπή Αξιολόγησης κατά κάποιο τρόπο με τον καθηγητή τον κύριο Τζάτσαρα. Γενικότερα πάντως θέλω να πω ότι είναι μια τεράστια προσπάθεια, είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί πέραν της μεγάλης συνεργασίας που υπάρχουν από 6 πανεπιστήμια στη φετινή χρονιά, που εδώ αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει μια τεράστια προσφορά προτάσεων, άρα θα υπάρξει δυνατότητα συνθέσεων όλων αυτών των προτάσεων ώστε να βγουν κάποια αποτελέσματα ιδιαίτερα σημαντικά. Πόσο μάλλον ότι αφορούν 3 διαφορετικά μέτωπα επέμβασης για το Δήμο Κορινθίου. Τους αξιότιμους καθηγητές από τις 5 χώρες και τους αντίστοιχους φοιτητές να τους καλωσορίσουμε σε μία περιοχή, σε μία πόλη που κάποτε δέσποζε στο μεσογειακό χώρο, όχι μόνο στον ελλαδικό αλλά και στο μεσογειακό χώρο που είχε αναφορές στην Ιταλία, στην Αλβανία, στη σημερινή Κρυμαία, στη Βόρεια Αφρική αλλά και πιο πέρα. Να ευχαριστήσω όλους εσάς για την παρουσία σας. Ένα πρώτο δείγμα από τις δουλειές που έχουν γίνει το είδαμε σήμερα να παρουσιάζεται εδώ μπροστά στο φουαγέ του θεάτρου και πραγματικά εντυπωσιαστήκαμε από τις σκέψεις που αποτυπώθηκαν πάνω σε μακέτες, πάνω σε σχέδια και πιστεύω ότι στο τέλος αυτού του συνεδρίου μέσα από την δική σας παρουσία στους χώρους τους αστικούς εδώ, τους φυσικούς χώρους θα μπορέσετε να ολοκληρώσετε αυτές τις εργασίες και να παραδώσετε σε εμάς ολοκληρωμένες παρεμβάσεις οι οποίες θα γίνει προσπάθεια τα επόμενα χρόνια να υλοποιηθούν ή να υλοποιηθεί ένα μεγάλο κομμάτι αυτό. Και λέω για προσπάθεια γιατί δυστυχώς πολλές φορές υπάρχουν προβλήματα όσον αφορά την υλοποίηση κάποιων σχεδιασμών που προσκούρουν στην ευρωπαϊκή, αλλά πολλές φορές κυρίως στην εθνική νομοθεσία. Αλλά η πρόκληση είναι συγκεκριμένη. Εσείς σχεδιάζετε με φαντασία το μέλλον και πιστεύω ότι εμείς έχουμε υποχρέωση να πιέσουμε, χωρίς να προσβάλλουμε το περιβάλλον, να γίνουν αλλαγές στην νομοθεσία της χώρας μας, για να μπορούν αυτοί οι σχεδιασμοί να υλοποιηθούν και να κάνουν πιο όμορφη τη ζωή όλων μας και την περιοχή στην οποία ζούμε να την κάνουν ακόμα καλύτερη. Ακόμα καλύτερη συνδυάζοντας το όμορφο τοπίο με τεχνικά έργα που εσείς προτείνετε να γίνουν σε συγκεκριμένες περιοχές, σε συγκεκριμένες περιοχές παρέμβασης. Αυτή η προσπάθεια που θα γίνει τις επόμενες ημέρες πιστεύω ότι θα είναι μια σημαντική δουλειά
θα έχει τη σφραγίδα όλων σας. Και μετά από χρόνια που θα είστε φτασμένοι επιστήμονες, ίσως και εγώ το εύχομαι αυτό, κάποιοι από εσάς να διαπρέψετε ως αρχιτέκτονες, αν έστω και μία από αυτή την πρόταση που θα συμβάλλετε να γίνει, την δείτε σε μία επίσκεψή σας στην Κόρινθο να έχει υλοποιηθεί, πιστεύω ότι τα συναισθήματα που θα έχετε τότε θα είναι κάτι το οποίο δεν θα ξεπληρωθεί με τίποτα. Θα είναι κάτι για σας πολύ σημαντικό, γιατί θα σας θυμίζει τα πρώτα σας χρόνια ως επιστήμονες και θα σας δικαιώνει για κάτι που κάνατε τότε με εθελοντισμό, με προσφορά για την ευρύτερη περιοχή εδώ του Δήμου Κορινθίων. Ταυτόχρονα, αυτή η κοινή προσπάθεια νέων επιστημόνων από διαφορετικές χώρες με διαφορετικές κουλτούρες, πιστεύω ότι συμβάλλει αποφασιστικά για να έρθουμε πιο κοντά ως λαοί σε μία περίοδο που υπάρχουν εδώ στην ευρύτερη γειτονιά μας πολλοί πόλεμοι, να γνωριστούμε καλύτερα και να είναι και αυτός ένας συνδετικός κρίκος που θα εδραιώνει συνθήκες ειρήνης για πολλά χρόνια στην ευρύτερη περιοχή. Γιατί αυτό ίσως είναι πιο σημαντικό αν σκεφτούμε το τι υπάρχει σήμερα στην γειτονιά μας, με πολέμους, με εμφυλίους, στη Λιβύη, στην Αίγυπτο προβλήματα, στη Συρία τρομερά προβλήματα, στην Τουρκία. Όλα αυτά πιστεύω θα ξεπεραστούν και μέσα από τη συνεργασία των λαών και μέσα από τη συνεργασία και με αντικείμενο τον σχεδιασμό μιας πόλης όπως είναι η Κόρινθος, που θα μας ενώνει όλους και θα μας κάνει μια γροθιά. Και να κλείσω με ευχαριστίες τους καθηγητές, τους φοιτητές για αυτό που θα κάνουν εδώ για την πατρίδα μας, για την Κόρινθο, και βεβαίω να τους ευχηθώ και καλή διαμονή. Φτάνει, βίντεο όχι. Και πληρώνει ο Δήμος. Άσε αυτά, φίλε μου.